1200 χρόνια τώρα, από το 879 έως και σήμερα, η τελευταία Οικουμενική Σύνοδος, η Παγκόσμια Οικουμενική Σύνοδος τον αιώνα εκείνο των Ορθοδόξων, αποφάσισε την αναστήλωση των ιερών εικόνων που σήμερα εορτάζομαι. Χρόνια πολλά, πολύ μεγάλο κυνηγητό των χριστιανών, με ανθρώπων που έλεγαν ότι έπρεπε οι εικόνες να μην υπάρχουν και έπρεπε οι εικόνες να υπάρχουν. Μεγάλη διαμάχη μεταξύ των ανθρώπων. Αλλά το Άγιο Πνεύμα, να ξέρετε πάντα, ότι προχωράει με συγκεκριμένη πνευματική γραμμή, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Εκατοντάδες πατέρες της εποχής εκείνης αποφάσισαν ομόφωνα. Κανένας δεν υπήρχε που να είχε την παραμικρή αμφιβολία για αυτό που αποφάσισαν, να υπάρχουν ιερές εικόνες στους ναούς και στα σπίτια μας. Σήμερα δεν μπορούν να κάνουν Οικουμενική Σύνοδο. Μία τελευταία που έγινε πριν από 10 χρόνια περίπου, ο ένας πατριάρχης έστειλε το βοηθό του, ο άλλος πατριάρχης δεν μπορούσε να παρευρεθεί, ο άλλος έστειλε το γραμματέα του και κάνανε, υποτίθεται, μία υποτιθέμενη Οικουμενική Σύνοδος τότε επί Χριστοδούλου, για να αποσκήσουν την Εκκλησία της Ελλάδος από το κοινό ποτήριον και τη μνημόνευση του Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως. Αυτές οι συνόδοι δεν κάνουν τίποτα, γι' αυτό και έχουμε τα αποτελέσματα που έχουμε μέσα στην Ορθοδοξία. Άλλος το μακρύ του, άλλος το κοντό του, άλλος έτσι, άλλος αλλιώς. Μία είναι η οδός και η αλήθεια. Το Άγιο Πνεύμα μας την έχει δείξει μέσω των Αγίων Πατέρων μας, μέσω των Οικουμενικών Συνόδων, μέσω όλων αυτών των Αγίων ανθρώπων που ομόφωνα αποφάσιζαν, ενώ τώρα και αποχή να υπάρχει, πάλι αποφασίζουν εν πλειοψηφία. Τι μεγάλο λάθος! Πώς έχει διασκορπιστεί έτσι ο κόσμος της Εκκλησίας! Τι μεγάλο βάσανο για πολλούς ανθρώπους! Ο ίδιος ο Χριστός ήτανε πάντοτε ο ίδιος, από τότε και μέχρι σήμερα. Αν διαβάσετε έναν πατέρα του 3ου αιώνα και έναν πατέρα του 20ου αιώνα, θα δείτε ότι γράφουν τα ίδια πράγματα. Θα δείτε ότι μέσα στα πατερικά βιβλία, ανάλογα με τον πλούτο και τη γνώση του καθενός πατέρα, είναι ίδια η γραμμή και τροποποιείται και γίνεται με πιο μεγάλη ποικιλία ο λόγος. Αλλά το αποτέλεσμα είναι ίδιο. Ο δρόμος είναι ίδιος. Δεν αλλάζει. Και έτσι λοιπόν αποφάσισαν οι πατέρες ότι οι εικόνες δεν είναι είδωλα. Δεν είμαστε ειδωλολάτρες που πάρα πολλοί κάθονται και μας λένε και μας κατηγορούν. Δεν προσκυνούμε το ξύλο και το χαρτί, δεν τιμούμε το άψυχο, το χρυσό, το ασίμι, το επάργυρο, δεν τιμούμε αυτά τα πράγματα. Το πρόσωπο που είναι μέσα στην εικόνα, ζωγραφισμένο, σεβόμεθα και από αγάπη το προσκυνούμε και το φιλούμε. Σεβόμεθα το πρόσωπο. Γι' αυτό και οι αιρετικοί θα καταδικαστούν, γιατί ούτε αυτόν τον σεβασμό δεν έχουν στο πρόσωπο της Παναγίας και των Αγίων. Μόνο τον Χριστόν, βεβαίως και μόνο τον Χριστόν. Οι υπόλοιποι όμως δεν περιφρονούνται, οι υπόλοιποι δεν πάνε στο περιθώριο, δεν χάνει την τιμή της η Παναγία, δεν χάνει την τιμή του ο Άγιος που πέθανε για τον Χριστόν, που κάηκε για τον Χριστόν, που μαρτύρησε για τον Χριστόν.
Εμείς δίνουμε τον πρέπον σεβασμό που πρέπει στα πρόσωπα. Όπως και όσοι και έχουν παιδιά τα οποία είτε λείπουν μακριά είτε έχουν φύγει από τη ζωή, δεν πιάνουμε τη φωτογραφία του παιδιού μας ή ενός αγαπητού μας προσώπου και την φιλούμε και του μιλάμε. Τι είμαστε, ειδωλολάτρες? Μη γέννητο κάτι τέτοιο. Μην πιστέψουμε κάτι τέτοιο. Τα λένε οι άλλοι για να ρίξουν στάχτη στα μάτια σε κάποιους χλιαρούς χριστιανούς και να τους πάρουν από την αλήθεια και να τους βάλουν στο σκοτάδι. Μπορεί να αγαπούν τον Χριστό, μπορεί να αγαπούν τον Θεό, αλλά όλο τον περίγυρο και τον έφος των μαρτύρων και των Αγίων το περιφρονούν και γι' αυτό θα καταδικαστούν. Γι' αυτό και θα πάνε από την αριστερή πλευρά μαζί με τον διάβολο και το τάγμα του, διότι δεν έδωσαν τον πρέπον σεβασμό. Έτσι λοιπόν μέχρι και σήμερα έχουμε τις εικόνες στα σπίτια μας και πολλές φορές θαυματοποιούν και οι εικόνες. Πολλές φορές μέσα από τις εικόνες ο Θεός μας δίνει σημάδια, μας προειδοποιεί για κάτι, μας κουνάει το κουδουνάκι, μας χτυπάει το κουδουνάκι του κινδύνου ότι δεν πάμε καλά, και με το θαύμα να έχουμε ενίσχυση και αγάπη περισσότερη προς το πρόσωπο του Θεού. Αλήθεια, πόσοι άνθρωποι σε αυτή τη μεγάλη Σαρακοστή που έχουμε μπει και διανύουμε την πρώτη εβδομάδα και πάμε στην δεύτερη, θα κάνει μία σωστή, μία πνευματική, μία Σαρακοστή με ταπείνωση. Πόσοι χριστιανοί θα κάνουν στα αλήθεια Πάσχα, αλλά όχι Πάσχα με αρνιά και με κρεπάλι, Πάσχα πνευματικό. Πόσοι θα βάλουν στο σπίτι τους, στο πασχαλινό τραπέζι, έναν φτωχό, έναν. Πόσοι θα το κάνουν αυτό? Πόσοι θα βγούνε να πάνε να ταΐσουνε ανθρώπους που πεινούν την ημέρα του Πάσχα, ή θα ξενυχτήσουν πηγαίνοντας από εδώ και από εκεί και το πρωί θα σηκωθούν με τον αραμπά να φτιάξουν και να ετοιμάσουν την παράδοση του αρνιού και του κρασιού. Δεν είναι Πάσχα αυτό, αδελφοί μου. Εμφρενόμεθα και είμαστε χαρούμενοι με την Ανάσταση και τρώμε ύστερα μετά από 52 ημέρες νηστείας αυστηρής, και τρώμε διότι ο Θεός τα έχει ταξινομήσει τέλεια, τα πάντα εν σοφία επίησε. Γι' αυτό και οι πατέρες ομόφωνα παρουσίαζαν και αποφάσιζαν τα πάντα ομόφωνα. Ας προσπαθήσουμε, ας βάλουμε τον εαυτόν μας σε τάξη, ας ταπεινώσουμε τον εγωισμό μας, ας καταπατήσουμε το εγώ μας, ας στριμώξουμε το χαρακτήρα μας και να είμαστε συγχωρητικοί με μία μεγάλη αγκαλιά ακόμα και σε αυτούς που μας έχουν πειράξει, ακόμα και σε αυτούς που μας έχουν αδικήσει, ακόμα σε αυτούς που μας έχουν ευρύσει. Όλες τις κακουχίες περνάμε εμείς οι Απόστολοι, έλεγε η σημερινή Αποστολική Περικοπή. Έτσι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι τι τράβαγαν? Γιατί τα τράβαγαν? Γιατί είχαν πρότυπο τη μαρτυρία του Χριστού. Είχαν πρότυπο τον ίδιο τον Θεόν. Είχαν πρότυπο τόσο πολύ μεγάλο, και από τη μεγάλη αγάπη που είχαν στο πρόσωπο αυτό προσπαθούσαν με τις δυνάμεις τους τις ανθρώπινες, τις οποίες βέβαια ενίσχυε και το Άγιο Πνεύμα. Ας μη φοβούμαστε. Όταν κάνουμε μία θυσία και αποποιηθούμε όλα αυτά που μας έχουν βάλει στο κεφάλι μας για να δοξάσουμε τον Κύριο, τότε ο Κύριος είναι υποχρεωμένος. Είναι υποχρεωμένος, γιατί υποχρεώνεται από την καλοσύνη Του και την αγαθοποιία Του να μας αγαθοποιήσει ο Χριστός. Μόλις θα δει και εμάς ότι προσπαθούμε και πιέζουμε τον εαυτόν μας
προς το θέλημά του. Αποποιούμαστε όλα τα εγώ μας και όλα τα πιστεύω που έχουμε σε θέματα τα οποία είναι κοινωνικά, πολιτικά, οικογενειακά, θέματα σχέσεων, θέματα ζευγαριών. Τίποτα δεν μετράει από όλα αυτά εάν δεν ακολουθούμε πρώτα τον Κύριο. Πρώτα τον Χριστόν, ο οποίος με τη μεγάλη του αγάπη και τη μεγάλη του αγκαλιά προς όλους εθεράπευε, επέρναγε και γινόντουσαν εκατοντάδες άνθρωποι καλά μόνο και μόνο όταν ακουμπούσανε το κράσπεδο του ηματίου του, δηλαδή το κάτω μέρος του στιχαρίου εδώ, για να καταλάβετε. Μόνο και μόνο γινόντουσαν καλά από την πίστη. Και τι μας άφησε ο Χριστός? Την μακαριότητα να τον πιστεύουμε και ας μην τον βλέπουμε. Τον αισθανόμαστε όμως. Μπορεί να μην τον βλέπουμε, αλλά τον αισθανόμαστε όμως. Ξέρουμε και είμαστε σίγουροι ότι είναι δίπλα μας. Ξέρουμε και είμαστε σίγουροι ότι θα μας βοηθήσει, ότι θα μας βγάλει από τις παγίδες και δεν θα μας αφήσει να χαθούμε. Αρκεί όμως και εμείς από την ευγνωμοσύνη μας και την αγάπη μας προς το πρόσωπό του να κάνουμε τα πάντα για Αυτόν. Γιατί μας θέλει ολοκληρωτικά δικούς του. Είναι ζηλωτής, μας αγαπάει με ζήλο ο Χριστός. Μας αγαπάει πάρα πολύ και θέλει να μας σώσει. Στο χέρι μας όμως είναι αυτό. Είναι στο δικό μας χέρι, διότι μας έχει δώσει την ελευθερία. Γιατί αν μας έπαιρνε και μας έσωζε από μόνος του, τότε δεν θα ήταν Θεός και εμείς θα είμαστε στρατιωτάκια. Δεν είναι όμως έτσι. Ο Χριστός είναι δίπλα μας ελευθέρος και μας κάνει την διακριτική πρόσκληση να μας πει ότι όποιος θέλει να έρθει μαζί μου, να αφήσει τον παλιό του εαυτό και να έρθει μαζί μου, να αφήσει τα επίγεια και να ασχοληθεί με τα επουράνια, να αφήσει τα κοσμικά και να ασχοληθεί με τα πνευματικά. Στα αλήθεια, πόσοι μπορούν να έχουν τη δύναμη αυτή και τα κότσια αυτά? Δυστυχώς όμως είμαστε δειλοί, είμαστε άνθρωποι με πάθη, με ελαττώματα και επιθυμίες και μόνο αυτά ξέρουμε να βγάζουμε. Ποιος μας πείραξε να μην μιλήσουμε σε εκείνον, να μην πούμε αυτό, να μην κάνουμε εκείνο? Και όλα αυτά δυστυχώς μεγαλώνοντας από μικρά παιδάκια μέχρι μεγάλοι που είναι άσπρα τα μαλλιά τους, ακολουθούμε την ίδια τακτική και την ίδια δρομολόγηση που προς τον Θεόν. Είμαστε σωστοί χριστιανοί όταν βλέπουμε αυτά που βλέπουμε παντού? Όχι παιδιά. Ας προσπαθήσουμε όμως. Ας είναι αυτή η Σαρακοστή τόσο αγία και τόσο ταπεινή. Μπορούμε να το κάνουμε. Δεν θέλουμε να το κάνουμε. Μπορούμε να ταπεινωθούμε, αλλά δεν θέλουμε να ταπεινωθούμε. Δεν θέλουμε να χάσουμε την ευκολία μας και τη βολή μας. Ξέρετε τι εύκολο είναι να ρίξουμε το μπαλάκι σε έναν άλλον για να ασχοληθεί ο κόσμος με τον άλλον και εμείς να κρυφτούμε πίσω από αυτό? Αυτό γίνεται σήμερα. Δυστυχώς, αλλά αυτό γίνεται σήμερα. Κατηγορούν την Εκκλησία και λένε ότι οι κληρικοί και οι κληρικοί και οι κληρικοί, γιατί δεν κοιτάνε τους καλούς κληρικούς? Δεν υπάρχουν? Υπάρχουν, αλλά τους θάβουνε. Τους θάβουνε γιατί το καλό δεν τους εξυπηρετεί. Το καλό δεν πουλάει πια. Να το ξέρετε αυτό. Αλλά το καλό είναι αυτό που έχει την ευλογία. Το καλό είναι αυτό που έχει την ευτυχία. Το καλό είναι αυτό που έχει την γαλήνη και την αγάπη του Χριστού. Ας βάλουμε τους εαυτούς μας σε μία τάξη και ας προσπαθήσουμε όλοι μαζί, ο ένας ενισχύει τον άλλον. Πάρτε το χέρι μου και δώστε μου το δικό σας. Αυτό είναι χριστιανισμός. Αυτό είναι αγάπη. Αυτό είναι αλληλεγγύη. Αυτό είναι το παν. Εύχομαι ο Θεός να σας δίνει δύναμη. Αμήν.